σε συντροφεύει για μια ολόκληρη ζωή. Ο πατρινός ασφαλισμένος τον εύκατε, πίστευε στα αυτιά του. Έπαθε ταμπλά, πήγε να του πέσει το ακουστικό από το χέρι όταν τον ενημέρωσαν πως από τον Μάιο που έκανε την αίτηση για εξέταση θα εξυπηρετεί το τα Χριστούγεννα και αν. Έχει δύο παιδιά ηλικίας 6,5 και 11 ετών και θέλησε να απευθυνθεί στο ΙΚΑ προκειμένου να εξεταστούν από παιδοδοντίατρο. Η σύζυγος του Γιώργου Κουσέλ, γνωστού από την εργασία του σε νυχτερινά κέντρα διασκέδαση της πόλης, τηλεφώνησε στο τμήμα των ραντεβού του ΟΕΦΚΑ τον Μάιο. Εκείνη την ημέρα της έδωσαν ραντεβού για τις 19 Ιουλίου, δύο μήνες μετά δηλαδή. Και ενώ πίστευαν πως όλα ήταν εντάξει και πως τα παιδιά τους θα εξετάζονταν, δέχθηκαν ένα τηλεφώνημα το πρωί της περασμένης Τρίτης, της παραμονής δηλαδή της προγραμματισμένης ημέρας εξέτασης. Στην άλλη άκρη της γραμμής ήταν μια γυναίκα. Πιθανόν η γιατρός, η οποία σύμφωνα με την επώνυμη καταγγελία που έκαναν στον κόσμο της Πάτρας, τους ενημέρωσε πως θα πρέπει το ραντεβού να αναβληθεί γιατί την πονάει το χέρι της. Ο κύριος Κούσελ ρώτησε ευγενικά πότε θα μας δεχτείτε και η οδοντίατρος του απάντησε «Πάρτε τηλέφωνο από Σεπτέμβρη και βλέπουμε». Επέμεινε και ρώτησε αν υπάρχει αντικαταστάτης, αλλά απάντηση δεν έλαβε.